Αγαπητά μας παιδιά, γονείς και φίλοι, συνάδελφοι, καθηγητές και δάσκαλοι, η σημερινή παρουσίασή μας εδώ δεν είναι απλά μια παρουσίαση επαιτειακή εντός ή εκτός εισαγωγικών λόγω της ημέρας του Πολυτεχνείου. Για μας το μουσικό σχολείο είναι μια ξεκάθαρη αρχή, γιατί η φετινή μας χρονιά ήταν κάπως σημαδιακή. Αλλάξαμε περιβάλλον, πήγαμε ένα σχολείο το οποίο είναι αληθινό σχολείο, ένα σχολείο για το οποίο είμαστε περήφανοι αυτή τη στιγμή και εμείς και τα παιδιά και όλοι όσοι βοήθησαν στη δημιουργία του. Και η σημερινή μέρα για μας είναι το ορόσημο, το ξεκίνημα και μια προσπάθεια να δείξουμε ότι θα γίνουμε ακόμα καλύτεροι και με τη βοήθειά σας, αλλά και με τη βοήθεια της τοπικής κοινωνίας. Προτού ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω βασικά την ΚΕΠΑ που μας δίνει ξανά αυτό το χώρο, τον τεχνικό μας τον κύριο Αντριόπουλο, για μια ακόμα φορά να ευχαριστήσω τα τοπικά μέσα που μας κάθε φορά μας τιμούν με την παρουσία τους και μας βοηθάνε είτε με ηχητική κάλυψη, είτε στο γραπτό λόγο, είτε στην πληροφορική εννοείται υποστήριξη. Και φυσικά αφήνω τελευταίους τη Δημοτική Αρχή που μας τιμάει με την παρουσία της σήμερα, τον κύριο Δήμαρχο και τον κύριο Αντιδήμαρχο Παιδείας. Δεν ξέρω αν ξέχασα κανέναν, αλλά εν πάση περιπτώσει έχω την εντύπωση ότι η σημερινή μέρα θα είναι για σας μια πολύ όμορφη και πολύ σεμνή εφαρμογή ενός άτυπου κώδικα, ο οποίος τα τελευταία χρόνια δίνει στα σχολεία τη δυνατότητα να ξαναθυμηθούν μια πολύ πολύ σημαντική στιγμή της ιστορίας της Ελλάδας. Τον καιρό της μεγάλης στέγνιας, πάνε 40 τόσα χρόνια, οι άνθρωποι πέθαιναν και γεννιόνταν φίδια. Φίδια που έπιναν από τον κορμό αυτής της χώρας και δηλητηρίαζαν τις κατοίκους τους. Οι άνθρωποι περνούσαν δύσκολες μέρες. Ύστερα ήρθαν οι συνταγματάρχες. Κατέβηκαν στην Αθήνα με τα τάγκς, κατέλαβαν τη Βουλή, κλείσαν στη φυλακή χιλιάδες ανθρώπους και άλλους τόσους εξορίσανε στα ξερονήσια. Καταργήσανε τα συνδικάτα, κλείσανε τις εφημερίδες που δεν τους άρεσαν. Η τηλεόραση έπαιζε μόνο εμβατήρια. Όποιος τολμούσε να μιλήσει, τον έτρωγε το μαύρο σκοτάδι. Ώσπου κάποιο Νοέμβρη, τα νέα παιδιά, οι φοιτητές που μπαίνουν πάντα μπροστά, μαζεύτηκαν και αποφάσισαν να αντισταθούν και να βάλουν τέλος στην τυραννία. Πήγαν στο Πολυτεχνείο, φώναξαν, διαδήλωσαν. Πήραν μαζί τους το λαό. Ένιωσαν για λίγο την αίσθηση της ελευθερίας. Και άρχισαν να παλεύουν με τα φίδια. Τα σκότωσαν και σκοτώθηκαν. Πέτυχαν όμως να ξυπνήσουν στο λαό αισθήματα που είχε ξεχάσει. Βάφτισαν ξανά στη φωτιά του αγώνα τους λέξεις που είχαν χάσει τη σημασία τους. Ελευθερία, δημοκρατία, ισότητα και αδερφοσύνη. Εκείνη την εποχή, λοιπόν, υπήρχε ένα καφενεδάκι κάπου στο κέντρο της Αθήνας, κοντά στο Πολυτεχνείο. Πατησίων και παραμυθιού γωνία. Είμαστε στα 1967, λίγο πριν γίνει το πραξικόπημα από τη Χούντα.
Βασίλη. Τι να κάνουμε, Βασίλη, με το γνωστό που μας δίνει ο πολύχρονος εμένα με το σιγά. Τι αυτοί που μας κυβερνάνε, τι θέλει να κάνουν. Πάλι πέφτει εσένα, κοιτάς λίγο να χάλιασαι. Κρύξε όλη μέρα τα εκδηλώσεις. Αντί να πας να κάνεις ένα μεροκάμα παραπάνω. Τώρα, που θα γίνουν εκλογές και θα μιλήσει ο λαός. Σταματήστε! Σε χωρικίδες φορές, δεν θέλω πολιτικές συζητήσεις εδώ μέσα. Θα δούμε το πετάω. Μόρα τι μας λες. Εσύ φοβάσαι και τη σκιά σου. Δημοκρατία δεν έχουμε. Ο καθένας μπορεί να πει τη γνώμη του ελεύθερα. Εξάλλου, μέσα στο καφενέ μας ρε Βασίλη. Μόνοι μας. Δεν μας βλέπει κανένα. Καλά σου λέει ρε Βασίλη. Δημοκρατία. Είναι όλα καλύτερα. Και πού να δεις τώρα που θα ξανακριτήσουν τις δουλειές. Μα δεν τρώγεται. Ο λαός ξύπνησε Κωστάκη. Ξύπνησα τα κορόιδα. Σιγά, μην ξανακερδίζετε τη συγκλογή. Προχωράτε. Άλλαξαν τα πράγματα, από τις 11 και 30 ώρες εγκυρίχθη ο στρατιωτικός νόμος κατάπασαν την επικράτεια. Έχοντας υπόψη το άρθρο 91 του Συντάγματος και κατόπιν εισηγήσεως της κυβερνήσεως αναστέλλουμε τις διατάξεις των άρθρων 5, 6, 8, 10, 11, 12, 14, 18, 20, 95 και 97 του ενισχύ Συντάγματος καθόλου του κράτους. Ο ημέτερος επί των εσωτερικών υπουργός δημοσιεύσει και εκτελέσει το διάταγμα τούτο. Εκθέσεως ενισχύει του ΔΕΛΤΑ ΞΥΤΙΤΑ 1912 περί καταστάσεως πολιορκίας. Πρώτον, επιτρέπεται η σύλληψης και φυλάκισης παντός προσώπου άνευ τηρήσεως ή ασδήποτε διατυπώσεως ή τη άνευ εντάλματος της αρμοδίας αρχής και χωρίς να συντρέχει αυτόφορος κατάληψης. Εγώ δεν τα έλεγα! Τι κάνουμε τώρα! Η σιγιά παιδιά! Στρούς! Λέξη να μην ξαναπεί κανένας! Που μέτα να μην ακουστεί! Να μην πιδέξω! Άσε μου αντρεβάς φίλοι κι εσύ! Δεν ξέρω για τους γιος τι θα κάνετε, αλλά εδώ δεν κάθομαι στα βρωμένα χέρια! Αυτόν και αυτόν! Κάσε! Τι έγινε με παιδιά, πού τους φάτε! Τι πες, τίποτα, αγόρι! Εγώ... Α! Και πού είσαι! Για να προσθεί λίγο το τεκπάκι του, πες να αφήσει τους εράτες να τρέξει άσχη. Και στην Αθήνα, φόβος και τρόμος κάτω από το παγερό βλέμμα του όργανου της τάξης. Κουβά, μηχανικά, κάνουν οι άνθρωποι τις ίδιες εκείνες κινήσεις που γεμίζουν μια καθημερινή ζωή. Η απαγόρευση της κυκλοφορίας έχει πια περιοριστεί στις μεταμεσονύχτιες ώρες, αλλά για πολλούς μήνες θα απαγορεύεται στο δρόμο ή και στα σπίτια ακόμη κάθε συγκέντρωση πάνω από 5 άτομα. Ως και εδώ, στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη, που μανάδες φέραν τα παιδιά τους να δουν την αλλαγή φρουράς, να παίξουν με τα περιστέρια. Σιγά σιγά μαθαίνουμε όλοι μας τι πάει να πει στρατιωτικός νόμος. Δεν
67, δηλαδή με το που επεμβαίνουν στην πολιτική ζωή οι συνταγματάρχες, απαγορεύουν τη λειτουργία των κομμάτων, απαγορεύουν τη λειτουργία των συνδικάτων. Απαγορεύεται κάθε φωνή κριτική απέναντι στο καθεστώς. Ακόμα και εάν θεωρούσαν κάποιοι χαφιέδες, γιατί γέμισε ο κόσμος χαφιέδες. Δυστυχώς έτσι έγιναν τα πράγματα. Φοβόσουν να αγοράσει από το περίπτερο μια εφημερίδα που δεν ευλογούσε τη Χούντα, που και βεβαίως δεν ασκούσε κριτική στη Χούντα, αλλά δεν την ευλογούσε κιόλας, γιατί φοβόσουν ότι ο περιπτέρας θα μπορούσε να σε καρφώσει. Ενδεχομένως, πήγαινες λοιπόν από περίπτερο που ήταν μακριά από το σπίτι σου. Δεν μπορούσες να μιλήσεις ελεύθερα σε μια κοινωνική συναναστροφή. Γιατί αν κάποιος ήταν χαφιές, θα μπορούσε να σε κατηγορήσει, να σου κάνουν φάκελο, να μην μπορείς να πάρεις δίπλωμα αυτοκινήτου, να μην μπορείς να πάρεις διαβατήριο να βγεις στο εξωτερικό ή να κληθείς στο αστυνομικό τμήμα, να σε προσβάλλουν, να σε δίνουν και να σε κρατήσουν και μια ή δύο μέρες και να σε ανακρίνουν ενδεχόμενα. Υπήρχε ένα ζόφος, μια καταπίεση που επέτρεπε τα πάντα που ήταν υπέρ του καθεστώτος και τίποτα και την παραμικρή κριτική απέναντι στο καθεστώς. Έτσι απαγορεύτηκαν βιβλία. Εκατοντάδες βιβλία απαγορεύτηκαν. Ταινίες, η μουσική του Θεοδωράκη απαγορεύτηκε. Όποιος άκουγε Θεοδωράκη μουσική στο σπίτι του και τον κάρφωνε κάποιος, θα μπορούσε να πάει στην αστυνομία, να φυλακιστεί για μερικές μέρες ή και παραπάνω, ανάλογα με τη στάση που θα είχε. Γενικά το κλίμα ήταν ένα κλίμα ανελευθερίας που δεν μπορούσες να μιλήσεις ελεύθερα και πολλές φορές φοβόσουν και να σκεφτείς ελεύθερα.
Ειρήνη, άμα σε ακούσει ο αδερφός σου, θα πάω στα γιατρά κουτιά. Αντρεπτικά, άσκησε καημένη μου. Τι μας λες, δεν το πάμε εγώ. Αυτός ο καημένος θα πάνε με τη θρησκεία του. Εμένα δεν βγαίνει τίποτα όμως. Πρέπει να αγωνιστούμε, να παλέψουμε, να οργανωθούμε. Αν ενωθούμε πολύ μαζί, ποιον η κούτα θα νιώθει και τη δρομή μας. Έτσι τα λέει Ειρήνη είναι. Να, εγώ μόνος μου και τη μερίδα ακόμα δεν το μόνο αποράσω. Τώρα όμως μου έρχεται να τραγουδήσω το δωράκι. Έτσι που είμαστε όλοι μαζεμένοι. Το δωράκι, τρελός εσύ που φαίνεται. Τους είδες ως καλές πέρας το πρωί το περίπτερο. Thank you.
Παπαδόπουλους, τον Γιώργο Παπαδόπουλο, τον Πατατό και άλλους. Please send cars with diplomatic foreign license plates. We have ring the church bells! They're killing us!
2:25 in the morning, the first tank pointed its cannon at the gate of the school. Evacuate the school at once. Our orders are to evacuate all the buildings now. We'll leave. On condition. No shooting. No arrests. There will be no conditions. Evacuate! In the morning, in the daylight. In the presence of foreign ambassadors. In the Red Cross.
Οι νεκροί, αριθμός άγνωστος, ονόματα γνωστά, πρόσωπα αγαπημένα. Οι νεκροί της Παρασκευής, 16 Νοέμβρη, νύχτα Παρασκευής προς Σάββατο. Παιδιά νεκρά, παιδιά χθεσινά, και η μνήμη τους σημερινή και αυριανή και για πάντα. Καραμάνης Μάρκος, ετών 23, ηλεκτρολόγος. Θεοδόρου Δημήτριος, ετών 6. Σαμούρης Γεώργιος, ετών 23, σπουδαστής Παντίου. Ραμέλος Βασίλειος, ετών 26, ιδιωτικός υπάλληλος. Μάτια κλειδωμένα, χέρια παγωμένα, κοίτεται. 18 χρονών ήτανε, δεν ήτανε. Για να έχω εγώ, πουλιά, φτερά στα χέρια μου και εσύ στο σπιτάκι σου, μια γλάστρα με βασιλικό στο πεζουλάκι και τα παιδιά μας ξένιαστα να χτίζουνε το μέλλον. Η μάνα του τον περιμένει και δεν έρχεται. Η άνοιξη του παίζει και δεν την ξέρει πια. Στις φλέβες του, αίμα σταματημένο και πικρό, γυαλί σπασμένο κόσμος, σοριασμένο πάνω του, για να έχω εγώ τον άσπρο μου ύπνο και εσύ γαρίφαλο χαμόγελο στο στόμα σου, για να έχουν τα παιδιά μας το δικό του ήλιο. Θα έρθει καιρός που θα αλλάξουν τα πράγματα. Να το θυμάσαι, Μαρία. Θυμάσαι, Μαρία, στα διαλύματα εκείνο το παιχνίδι που τρέχαμε κράτοντας τη σκυτάλη. Μη βλέπεις εμένα. Μη κλαις. Εσύ είσαι η ελπίδα. Άκου. Θα έρθει καιρός που τα παιδιά θα διαλέγουν γονιούς. Δεν θα βγαίνουν στην τύχη. Δεν θα υπάρχουν πόρτες κλειστές με γερμένους απ' έξω. Και τη δουλειά θα τη διαλέγουμε. Δεν θα μας στάλογα να μας κοιτάνε στα δόντια. Οι άνθρωποι, σκέψου, θα μιλάνε με χρώματα και άλλοι με νότες. Να φυλάξεις μοναχά σε μια μεγάλη φιάλη με νερό λέξεις και έννοιες σαν κι αυτές. Απροσάρμοστη, καταπίεση, μοναξιά, τιμή, κέρδος, εξευτελισμός για το μάθημα της ιστορίας. Είναι, Μαρία, δεν θέλω να λέω ψέματα, δύσκολοι καιροί και θα έρθουνε κι άλλοι. Δεν ξέρω, μην περιμένεις κι από μένα πολλά. Τόσα έζησα, τόσα έμαθα, τόσα λέω. Και από όσα διάβασα, ένα κράτησα καλά. Σημασία έχει να παραμείνεις άνθρωπος. Θα την αλλάξουμε τη ζωή. Παρ' όλα αυτά, Μαρία, χρόνια βάσανα και διωγμή, τώρα στη μαύρη αρρώστια άναξια πλερωμή, τώρα στη μαύρη αρρώστια άναξια πλερωμή. Δίκιο του αγώνα όλα σου στέρισε, πάει ζωή λεφώνα, έπιδες
σε αδίγησε. Πάμε πρωί ιστορία, Άγιο σου μίλησε. Πάμε πρωί ιστορία, Άγιο σου μίλησε. Σκύπτος τα καφενεία, στους δρόμους σκεφτικός, άπτες με στην πορεία, παίρνουσες γελαστός. Άπτες με στην πορεία, παίρνουσες γελαστός. Για να πούμε τον εθνικό μας ύμνο. Παρακαλώ, παρακαλώ λίγο ένα λεπτάκι, καθίστε, να πούμε πέντε πράγματα. Θα πρέπει οπωσδήποτε να ευχαριστήσουμε τους συντελεστές αυτής της όμορφης μέρας και να ξεκινήσουμε οπωσδήποτε από τους καλούς συνάδελφους που ασχολήθηκαν
την κυρία Γρίβα Αλεξάνδρα και τον κύριο Κοτρίδη Αντρέα, που είχαν το γενικό συντονισμό, τον κύριο Βαλαβάνη Βασίλη για την ενορχήστρωση και τη διεύθυνση, την κυρία Ιωαννίδη Γεωργία για τη διδασκαλία της χοροδίας. Οπωσδήποτε τις μαθήτριές μας, οι οποίες για πολλές μέρες ζωγράφιζαν και ξαναζωγράφιζαν τα σκηνικά, την Αβραάμ, τη Δήμητρα, τη Γεωργίου, την Άγια, την Παπαγιάννη, την Αλίκη. Να μην ξεχάσω τους καλούς μου συνάδελφους, οι οποίοι συμμετείχαν στις πρόβες και βοήθησαν όσο μπόρεσαν παραπάνω, την κυρία Ιωαννίδου Έλσα και την κυρία Νατσάκου Ελένη. Την κυρία Εύα Δημοκοστούλα που μας βοήθησε στο βιολί. Και τον κύριο Θωμαδάκη Πολυχρόνιο, ο οποίος μας βοήθησε με τα σκηνικά. Θα ήθελα τέλος να ευχαριστήσω και όλους τους μαθητές του Δημοτικού που ήρθαν σήμερα εδώ μαζί μας με την καλή τους παρουσία. Και επειδή όλο ξεχνάω στο τέλος και λέω που κάτι ξέχασα πάλι και δεν το είπα, θα σας περιμένουμε πάντοτε σε όσες εκδηλώσεις κάνουμε τώρα στο χώρο μας, τον καινούργιο που θα είμαστε. Και πιστεύω ότι αυτό θα είναι ένα καλό έναυσμα, όχι μονάχα για μας, για το σχολείο μας να γίνει καλύτερο, αλλά ακόμα και όσα παιδιά δεν έρθουν στο μουσικό. Είναι καλή η παρουσία των μαθητών σε ένα τέτοιο χώρο, έτσι όπως είμαστε εκεί. Έστω να ακούν τη μουσική μας, έστω να κάνουν παρέα μαζί μας. Όσο για την ημέρα του Πολυτεχνείου, και πάλι του χρόνου θα την ξαναγιορτάσουμε και ξανά του χρόνου. Να θυμάστε ένα πράγμα, όχι επειδή το λέω εγώ ή επειδή ξέρω εγώ είμαι καθηγητής. Μην κάνουμε ποτέ μια τέτοια μέρα επέτειο. Ο κάθε ένας αυτή τη μέρα πρέπει να την έχει στο μυαλό του και να την έχει έτσι ώστε να του δίνει ένα δικαίωμα να αισθάνεται ότι μπορεί να γίνει καλύτερος. Αυτά, καλή σας μέρα. Λίγο τα παιδιά του Λυκείου να καθίσουν λιγάκι εδώ, μη φύγουν, του Λυκείου.